Κύριε Δήμαρχε, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ευχαριστώ από την καρδιά μου όλους σας, καθεμιά και καθέναν, για την εντυπωσιακή, δυναμική παρουσία σας σήμερα εδώ. Ευχαριστώ επώνυμους, αλλά κυρίως απλούς ανθρώπους της κοινωνικής μας βάσης, που η σφίσμα όσων λέγονται υπάρχει και είναι η καρδιά της παράταξης. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τα ιδρυτικά μέλη του ΠΑΣΟΚ, αγωνιστές που αφιέρωσαν επί δεκαετίες ολόκληρες την ύπαρξή τους στην υπόθεση της παράταξης και του έθνους. Η σημερινή επέτειος είναι φυσικά μια ωραία ευκαιρία συσπήρωσης των δυνάμεων της παράταξης. Ευχαριστώ, Πρόεδρε Κώστα Σιμίτη, για την παρουσία σου και τον ουσιαστικό χαιρετισμό σου που αποτελεί συμβολή στον διάλογο που έχουμε ήδη ανοίξει καθοδόν προς το συνέδριο της Δημοκρατικής Παράταξης. Λυπάμαι για την απουσία του Γιώργου Παπανδρέου, που είμαι βέβαιος ότι είναι ψυχικά εδώ σήμερα μαζί μας. Δυστυχώς ανηλυμένη υποχρέωσή του να μετάσχει σε σεμινάριο στην Royal Bank of Scotland δεν του επιτρέπει να είναι και σωματικά παρόν. 40 χρόνια πριν, η 3η του Σεπτέμβρη δεν ήταν μια απλή στιγμή στην ιστορία του τόπου, αλλά μια τομή καταστατικού χαρακτήρα μέσα από την οποία συνετελέστη η μεταπολίτευση. Χωρίς την 3η του Σεπτέμβρη και την ίδρυση του ΠΑΣΟΚ από τον Ανδρέα Παπανδρέου δεν μπορούσε να ολοκληρωθεί η μετάβαση σε μια νέα εποχή για τη χώρα. 40 χρόνια μετά το ΠΑΣΟΚ είναι εδώ, κλονισμένο, χτυπημένο, ακροτηριασμένο, αλλά όρθιο, στηρίζοντας τη χώρα, το έθνος, το λαό, την κοινωνία. Είναι εδώ ως αυτό που ήταν πάντα ο κορμός της δημοκρατικής προοδευτικής παράταξης. Είναι εδώ ενωμένο το ΠΑΣΟΚ της ευθύνης, της ιστορικής συνείδησης και της προοπτικής. Η μεταπολίτευση, φίλες και φίλοι, δεν ήταν απλώς η μετάβαση από την δικτατορία στην κοινοβουλευτική δημοκρατία και το κράτος δικαίου, η αποχουντοποίηση, ο εκδημοκρατισμός, αλλά κάτι πολύ ευρύτερο, η υπέρβαση του μετεμφυλιακού κράτους, η απελευθέρωση των κοινωνικών και παραγωγικών δυνάμεων. Η ελληνική κοινωνία ήθελε με πάθος να κερδιθεί ο χαμένος χρόνος που μετρούσε από διαφορετική αφετηρία για διάφορες κοινωνικές ομάδες και αντιλήψεις. Για άλλους, τους νεότερους από το 1967 και την επιβολή της δικτατορίας. Για άλλους από το 1944. Για άλλους από το 1935. Και όλα αυτά συνετελέστηκαν κάτω από τη βαριά σκιά της κυπριακής τραγωδίας, υπό συνθήκες οξείας κρίσης στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Σήμερα, 40 χρόνια μετά, το θεμελιώδες ερώτημα είναι γύρω από τον πραγματικό απολογισμό της μεταπολίτευσης. Ποιος είναι άραγε, φίλες και φίλοι, ο πραγματικός απολογισμός? Είναι η κρίση? Είναι αυτό που βιώνουμε τα τελευταία 5 χρόνια? Ο πραγματικός απολογισμός είναι όλο το κεκτημένο που δυστυχώς θεωρείται αυτονόητο, έχει προεξοφληθεί προπολού και η κρίση βιώνεται ως ταπείνωση, ως αδικία, ως ανασφάλεια, αλλά δεν μπορεί και δεν πρέπει να κρύψει το κεκτημένο της μεταπολίτευσης. Έχουμε ιστορική και εθνική ευθύνη να πούμε την αλήθεια για την μεταπολίτευση. Να ξαναβρούμε ως κοινωνία και ως έθνος την ισορροπία της μνήμης, για να μην υποστούμε την τιμωρία μιας αρχαιοελληνικής ύβρεως, καθώς τα 40 χρόνια της μεταπολίτευσης είναι από κάθε άποψη τα καλύτερα της ιστορίας του νέου ελληνικού κράτους.
έμειναν βέβαια ανοιχτά μεγάλα διακυβεύματα της ιστορικής πορείας του έθνους σε σχέση με την Ανατολή και τη Δύση, σε σχέση με την εθνική ιδιοπροσωπεία, αλλά δόθηκαν καθαρές απαντήσεις εθνικής στρατηγικής με εξαποτελέσματος ευρύτατη συνένεση μεταξύ των πολιτικών δυνάμεων. Εδραιώθηκαν θεσμοί δημοκρατικοί και δικαιοκρατικοί. Επιλέχθηκε οριστικά η ευρωπαϊκή πορεία. Άλλαξε συνολικά το επίπεδο της χώρας σε σχέση με την ανάπτυξη, την ανταγωνιστικότητα. Δεν μετράω μόνο τη σωρευτική αύξηση του ΑΕΠ, αλλά όλο το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται η ελληνική κοινωνία και η ελληνική οικονομία. Θεσπίστηκαν θεσμοί κοινωνικής συνοχής, κοινωνικού κράτους, μηχανισμοί αλληλεγγύης και ανιδιανομής. Δεν υπήρχε εθνικό σύστημα υγείας, δεν υπήρχε ολοκληρωμένο ασφαλιστικό σύστημα προστασίας, δεν υπήρχαν ρυθμισμένες εργασιακές σχέσεις. Μπορούμε να δούμε την εντυπωσιακή εξέλιξη μισθών και συντάξεων. Μπορούμε να δούμε τις νέες ευκαιρίες. Μια άλλη κοινωνία διαμορφώθηκε με ανισότητες και αντιφάσεις, αλλά με πολύ καλύτερους μέσους όρους. Και αυτό είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό έργο με υπογραφή ΠΑΣΟΚ, με υπογραφή των κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ. Τι έφερε λοιπόν πριν 40 χρόνια το ΠΑΣΟΚ? Τον ριζοσπαστικό μετασχηματισμό του προδικτατορικού προοδευτικού κέντρου, αρχικά σε ένα ιδιόμορφο σοσιαλιστικό κίνημα με έντονες αντιευρωπαϊκές και αντιευρωατλαντικές επιφυλάξεις, αλλά στη συνέχεια ένα μεγάλο ευρωπαϊκό σοσιαλιστικό κόμμα, μέλος του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κόμματος και με καθυστέρηση της σοσιαλιστικής διεθνούς. Έφερε την απελευθέρωση των εγκλωβισμένων από το μετεμφυλιακό αυταρχικό κράτος και τη δικτατορία προοδευτικών ριζοσπαστικών δυνάμεων, που δεν μπορούσαν να κλειστούν στα όρια της κομμουνιστικής αριστεράς και των διαιρέσεων της δεκαετίας του 50. Κινητοποίησε το ΠΑΣΟΚ πολιτικά τη νεολαία, τη διανόηση, τα μεσαία στρώματα, τους αγρότες, τους εργαζόμενους στο δημόσιο και τον ευρύτερο δημόσιο τομέα, τους μισθωτούς, τους επαγγελματίες. Ανέδειξε τα περήφανα γυρατιά, την αξιοπρέπεια του συνταξιούχου, την σημασία του απόδημου ελληνισμού. Καθιέρωσε την ισότητα ανδρών και γυναικών, που τώρα φαντάζει κάτι δεδομένο, και αναβάθμισε τον ρόλο της γυναίκας στην κοινωνική και πολιτική ζωή της χώρας. Φίλες και φίλοι, προχθές τη Δευτέρα, στα εγγένεια της έκθεσης του Ιδρύματος Ανδρέα Παπανδρέου, μίλησα για τον καταλυτικό ρόλο του Ανδρέα Παπανδρέου. Δυστυχώς, χάθηκαν αυτά που είπα μέσα στην ευτέλεια συμπεριφορών που δεν έχουν καμία σχέση με δημοκρατία, πολιτικό πολιτισμό, προοδευτικό ήθος. Χάθηκαν μέσα σε συμπεριφορές που προσβάλλουν την παράταξη και βιάζουν τις θεμελιώδεις δημοκρατικές αξίες. Δεν έχουμε, συντρόφισσες και σύντροφοι, καμία σχέση ηθική, πολιτική και αισθητική με τα φαινόμενα αυτά. Δεν ανήκουν στην παράταξη. Και διευκρινίζω ότι δεν με αφορούν προσωπικά τα φαινόμενα αυτά. Δεν μετήχα προσωπικά και ιδιωτικά. Μετήχα ως πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ για να δώσω ένα δείγμα ενότητας, ευγένειας, συσπήρωσης και συστράτευσης. Επιτελώ καθήκον και στο πλαίσιο του καθήκοντος αυτού ενεργώ, εξαντλώντας τα περιθώρια της δικής μου αντοχής και ανοχής. Δυστυχώς τα φαινόμενα αυτά αφορούν την παράταξη, τους δημοκρατικούς θεσμούς, κάθε πολίτη, το δημόσιο βίο και το μέλλον της χώρας, που δεν θα το ανακόψει καμία υστέρηση και κανένας ανορθολογισμός. Χάρη στον Ανδρέα Παπανδρέου, το ΠΑΣΟΚ εξέφρασε το 1974 με 77 αυτό
και όχι η παραδοσιακή κομμουνιστική αριστερά τη δυναμική του ριζοσπαστισμού της ελληνικής κοινωνίας. Ενσωμάτωσε κυρίως την περίοδο 1977-1981 την κεντρώα προδικτατορική παράδοση και οργάνωσε το πλειοψηφικό ρεύμα της αλλαγής και της αναδρομικής δικαίωσης που ξεκινούσε από τη δεκαετία του 40 και έφτανε μέχρι την δεκαετία του 70. Με την πρώτη μεγάλη νίκη, τη Σαρωτική του 1981 και την πρώτη διακυβέρνηση από το 1981 έως το 85 συνετελέστη σταδιακά ο ρεαλιστικός μετασχηματισμός και ιδίως από το 1975 και μετά αναδείχθηκαν οι σύμφυτες παθογένειες. Το 1989 με το 1993 έχουμε την πρώτη επώδυνη αγγίλη. Άντεξε το Πασόκ στην ηθική αμφισβήτηση και αναδύθηκε ξανά μέσα από τη σύγκριση με την κυβερνητική δεξιά και την συγκυβέρνηση δεξιάς και παραδοσιακής αριστεράς της εποχής. Το 1993-96 η τελευταία κυβέρνηση του Ανδρέα Παπανδρέου έθεσε τις βάσεις για τη μεγάλη προσαρμογή που κορυφώθηκε με την κυβέρνηση Κώστα Σιμίτη το 2000 που πέτυχε την ένταξη στην ΟΝΕ στον σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αρχίσαμε οργανωμένα την αναζήτηση μιας μεταωνέ εθνικής στρατηγικής με μεγάλους συμβολικούς στόχους όπως η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι Ολυμπιακοί Αγώνες της Αθήνας του 2004, το νέο πλαίσιο λειτουργίας της οικονομίας. Δυστυχώς, πολύ γρήγορα ήρθε η δεύτερη επώδυνη αγγίλη, 2004-2009. Οδηγηθήκαμε ως χώρα στην απώλεια του δημοσιονομικού, του μακροοικονομικού ελέγχου. Ζήσαμε το 2009 το σοκ της κρίσης που ήταν εμφανής σε όλο τον κόσμο από το 2007, που κάποιοι νόμιζαν ότι δεν αφορά την Ελλάδα, η οποία είναι δήθεν όαση μέσα στον κόσμο και μέσα στην Ευρώπη. Και βρεθήκαμε αντιμέτωποι με τραγικά διλήμματα, με την ανάγκη προστασίας του τόπου υπό συνθήκες οι οποίες είναι ηθικά, συναισθηματικά ανυπόφορες, αλλά είναι. Η ιστορική φυσιογνωμία του Πασόκ είναι αναμφίβολα ο ριζοσπαστισμός. Μίλησα γι' αυτό αναλυτικά στην επέτειο του 2012, προετοιμάζοντας τη φετινή. Ριζοσπαστισμός εθνικός, με το κορυφαίο σύνθημα «Η Ελλάδα στους Έλληνες», με στοιχεία, όπως είπα, αντιαμερικανικά, αντινατοϊκά, αντιευρωπαϊκά, αλλά σίγουρα πατριωτικά. Ριζοσπαστισμός κοινωνικός, με τους μη προνομιούχους και τους μικρομεσαίους, και κυρίως ριζοσπαστισμός πολιτικός, με το γενικό αλλά τόσο γοητευτικό σύνθημα της αλλαγής. Αλλαγή που σημαίνει τελικά τα πάντα, που σημαίνει ότι μετατρέπουμε την αγωνία μας και την ελπίδα μας σε πολιτική πράξη και κυβερνητικό πρόγραμμα.